Γεια σας! Στο σημερινό εκπαιδευτικό βίντεο θα γνωρίσουμε το σύστημα μετάδοσης Morse, μία από τις πρώτες μορφές ψηφιακής επικοινωνίας που χρησιμοποιήθηκαν παγκοσμίως. Το Morse είναι απλό, αλλά ταυτόχρονα πανίσχυρο και βασίζεται σε δύο πολύ μικρά στοιχεία, την τελεία και την παύλα. Το σύστημα Morse αναπτύχθηκε το 1830 από τον Samuel Morse και χρησιμοποιήθηκε για τηλεγραφήματα, ασύρματη επικοινωνία, αλλά και από ναυτικούς και ραδιοερασιτέχνες. Κάθε γράμμα του αλφαβήτου κωδικοποιείται με ένα συνδυασμό από τελείες και παύλες. Για παράδειγμα, το S μπορεί να κωδικοποιηθεί ως 3 συνεχόμενες τελείες και το O ως 3 συνεχόμενες παύλες. Έτσι μπορούμε να σχηματίσουμε το γνωστό SOS. Στην πράξη, η τελεία είναι ένα σύντομο σήμα, ενώ η παύλα είναι ένα μεγαλύτερο σήμα. Το Morse μπορεί να μεταδοθεί με πολλούς τρόπους. Με ήχο, με φως, με ραδιοκύματα, με IR υπέρυθρο LED, ακόμα και με χτύπους. Στην κατασκευή που θα φτιάξουμε σε αυτό το βίντεο θα χρησιμοποιήσουμε τον IR transmitter για να στέλνουμε τα σήματα Morse και τον IR receiver για να λαμβάνουμε τα σήματα Morse. Συνδέουμε τον IR transmitter και τον IR receiver με τον τρόπο που βλέπετε στο βίντεο. Ξεκινάμε γράφοντας τον κώδικα για τον πομπό. Προσθέτουμε την επέκταση Arduino Uno και στη συνέχεια προσθέτουμε την επέκταση IR Transmitter Module. Δημιουργούμε δύο νέες εντολές, την εντολή DOT και την εντολή DAS. Η εντολή DOT στέλνει την τιμή 1 και μετά από 0,5 δευτερόλεπτα στέλνει την τιμή 2. Η εντολή DAS στέλνει την τιμή 1 και μετά από 1 δευτερόλεπτο στέλνει την τιμή 2. Ο δέκτης καταλαβαίνει αν ο πομπός έστειλε την τελεία ή την παύλα από το χρόνο που περιμένει να λάβει την τιμή 2. Αν ο χρόνος είναι μικρότερος του 1 δευτερολέπτου, τότε θεωρεί ότι ο πομπός έστειλε την τελεία. Αλλιώς θεωρεί ότι έστειλε την παύλα. Στη συνέχεια δημιουργούμε άλλη μία εντολή, την εντολή SendLetter. Η εντολή SendLetter παίρνει ως παράμετρο τον χαρακτήρα S ή τον χαρακτήρα O και ανάλογα στέλνει στον δέκτη 3 τελείες ή 3 παύλες αντίστοιχα.
Μόλις τελειώσουμε με την αποστολή του χαρακτήρα, στέλνουμε στον δέκτη την τιμή 3 για να καταλάβει την λήξη της συγκεκριμένης αποστολής. Στο κυρίως πρόγραμμα στέλνουμε συνεχώς τη λέξη SOS με τον τρόπο που εξηγήσαμε προηγουμένως. Ας προγραμματίσουμε τώρα τον δέκτη. Προσθέτουμε την επέκταση του Arduino Uno και την επέκταση IR Receiver Module. Δημιουργούμε τις μεταβλητές Pulse Duration και Start Time. Στη μεταβλητή Pulse Duration υπολογίζουμε τη χρονική διάρκεια ανάμεσα στη λήψη της τιμής 1 και της τιμής 2. Η τιμή 1 σηματοδοτεί την έναρξη του σήματος Morse, ενώ η τιμή 2 σηματοδοτεί το τέλος του. Αν το Pulse Duration είναι μικρότερο από 1 δευτερόλεπτο, τότε ο πομπός έστειλε την τελεία. Αν το Pulse Duration είναι μεγαλύτερο ή ίσο από 1 δευτερόλεπτο, τότε ο πομπός έστειλε την πάμπλα. Έτσι, ο δέκτης μπορεί να αναγνωρίζει σωστά τα σήματα Morse μέσω του χρόνου. Η μεταβλητή Start Time είναι μια βοηθητική μεταβλητή για να υπολογίσουμε τη χρονική διάρκεια ανάμεσα στη λήψη της τιμής 1 και της τιμής 2. Πριν γράψουμε το κυρίως πρόγραμμα, δημιουργούμε την εντολή decode, η οποία παίρνει ως είσοδο ένα συνδυασμό από τελείες και παύλες και εμφανίζει το αντίστοιχο μήνυμα στην σηριακή οθόνη του υπολογιστή. Συνεχίζουμε με τον κώδικα του κυρίως προγράμματος.
Στο σημείο αυτό ξεκινάμε να μετράμε το χρόνο μέχρι να λάβει ο δέκτης την τιμή 2. Υπολογίζουμε τη χρονική διάρκεια ανάμεσα στη λήψη της τιμής 1 και της τιμής 2. Με τη λήψη της τιμής 3 ξεκινάει η αποκωδικοποίηση των χαρακτήρων, τελείες και παύλες που λάβαμε προηγουμένως. Φορτώνουμε τα προγράμματα στους μικροελεγκτές Ardicon με τη γνωστή διαδικασία και παρατηρούμε τα λεντάκια του πομπού και του δέκτη.
Στη σηριακή οθόνη του δέκτη βλέπουμε τους χαρακτήρες που στέλνει ο πομπός. Μην ξεχνάμε ότι ο πομπός στέλνει συνέχεια το μήνυμα SOS.